Bitcoin, Ethereum, the blockchain. Και τώρα σίγουρα με κοιτάζεις σαν τον ξάδερφό μου από τα Σέρας και αναρωτιέσαι για το τι γλώσσα μιλάω. Μην ανησυχείς, θα τα δούμε όλα στο βίντεο. Πάμε όμως πρώτα να δούμε ποιος είναι ο χορηγός μας για σήμερα. Γεια και χαρά σας! Με λένε Βασίλη και καλωσορίσατε στο Omega Coin. Αν έχεις τα γενέθλιά σου, χρόνια πολλά! Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε με πολύ απλές έννοιες για το τι είναι τα κρυπτονομίσματα. Θα κάνουμε μια γρήγορη περιήγηση στα πολύ βασικά των κρυπτονομισμάτων και αργότερα, σιγά σιγά σε επόμενα βίντεο, θα μπαίνουμε σε περισσότερες και πιο βαθιές έννοιες. Από την αρχή πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Ποτέ, μα ποτέ δεν ποντάρουμε περισσότερα από όσο έχουμε να χάσουμε. Δεν θέλω κανένας από εσάς να πάει να πάρει δάνειο για να αγοράσει κρυπτονομίσματα ή να μην έχει ψωμί στο τραπέζι του στο τέλος του μήνα. Ξεχάστε το αυτό. Το δεύτερο είναι ότι δεν βάζουμε ποτέ όλα τα αυγά στο ίδιο καλάθι. Σκεφτείτε το τι είχε γίνει στην αρχή του 2000 με τα ελληνικά ομόλογα, το πόσο ο κόσμος έχασε τα λεφτά του επειδή όλοι είχαν πέσει με τα μούτρα στα ελληνικά ομόλογα. Το τρίτο και πιο σημαντικό είναι ότι αυτό το βίντεο είναι αποκλειστικά για εκπαιδευτικούς λόγους και είναι καθαρά δική μου άποψη. Πρέπει μόνοι σας να κάνετε έρευνα, να βρείτε πολλές πηγές και να διασταυρώσετε αυτά που ακούτε και στο τέλος να πάρετε την απόφαση τελείως μόνοι σας. Δεν θέλω κανένας αργότερα να έρθει και να πει ότι εγώ του έδωσα λάθος πληροφορίες. Αν κάνετε μια ερώτηση στον κύριο Google για το τι είναι τα κρυπτονομίσματα και πάτε σε κάποιο site και αρχίσετε να διαβάζετε, εάν δεν έχετε βασικές γνώσεις ηλεκτρονικών υπολογιστών ή δικτύων, θα αρχίσουν να σας μιλάνε για peer-to-peer και ό,τι να είναι αλαμπουρνέζικα, δεν θα καταλάβετε πολλά πράγματα. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Τα κρυπτονομίσματα είναι νομίσματα που υπάρχουν μόνο σε ηλεκτρονική μορφή, δεν μπορείς να τα πιάσεις με τα χέρια σου όπως κάνεις με το δολάριο ή με το ευρώ. Το πιο σημαντικό όμως με τα κρυπτονομίσματα είναι ότι δεν υπάρχει μια κεντρική μορφή διακυβέρνησης των κρυπτονομισμάτων. Όπως στα κανονικά νομίσματα υπάρχει μια τράπεζα που μας κάνει ό,τι θέλει. Το δεύτερο είναι ότι μπορούμε να κάνουμε συναλλαγές με τα κρυπτονομίσματα χωρίς ενδιάμεσα χέρια, όπως η τράπεζα μας επιβάλλει να κάνουμε. Γι' αυτό το λόγο, για την αξιοπιστία των συναλλαγών στα κρυπτονομίσματα, υπάρχει ένα δίκτυο υπολογιστών που ο κάθε υπολογιστής ελέγχει την κάθε συναλλαγή για να γίνει έλεγχος ότι έχει γίνει σωστά και ότι δεν έχουν εξοδευτεί τα ίδια λεφτά δύο φορές. Ο κάθε υπολογιστής από την κάθε συναλλαγή παίρνει ένα πολύ μικρό ποσοστό σαν αμοιβή. Αν έχεις έναν πολύ καλό ηλεκτρονικό υπολογιστή, μπορείς να συμμετέχεις και εσύ σε αυτές τις συναλλαγές και να βγάζεις λίγο παραδάκι κάθε μέρα. Η αξία των κρυπτονομισμάτων καθορίζεται καθαρά από την αγορά και τη ζήτηση. Απλά πράγματα. Όποιος αγοράζει πάρα πολύ ή όποιοι αγοράζουν πάρα πολύ από ένα κρυπτονόμισμα, η τιμή του θα ανέβει. Αν όλοι πουλήσουν ένα κρυπτονόμισμα, η τιμή του θα πέσει, μπορεί να φτάσει να είναι και μηδενική. Αυτό μπορεί να εννοηθεί όμως ότι είναι και ένα μειονέκτημα για τα κρυπτονομίσματα. Γιατί αν η τιμή τους αξιομειώνεται πάρα πολύ και πάρα πολύ γρήγορα, τότε δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν μια normal νομισματική μονάδα. Φανταστείτε να πηγαίνεις τη μία μέρα και το γάλα να κάνει 3 ευρώ και την άλλη μέρα το γάλα να κάνει 2 cent.
δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί στις καθημερινές μας συναλλαγές. Παρ' όλα αυτά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα κρυπτονομίσματα άμα σκεφτούμε λίγο πονηρά και λέγοντας ότι αν καταφέρουμε να αγοράσουμε κρυπτονομίσματα όταν η τιμή τους είναι χαμηλή και μετά με κάποιο τρόπο προβλέψουμε πότε η τιμή τους θα αυξηθεί αρκετά και τα πουλήσουμε, τότε από αυτές τις δύο διαφορές τιμών μπορούμε να κερδίσουμε το arbitrage. Μπορούμε να το κάνουμε? Δεν θα σας το πω σήμερα. Θα σας το πω σε άλλο βίντεο. Ο βασιλιάς των κρυπτονομισμάτων, μπορεί να το έχετε και ακούσει ήδη, λέγεται Bitcoin. Δημιουργήθηκε το 2009 από κάποιον Satoshi Nakamoto, που ακόμα και σήμερα δεν γνωρίζουμε αν είναι ένα άτομο ή ήταν ολόκληρο τσιφλίκι με άντρες. Το Bitcoin έχει ένα καλό. Ο προγραμματισμός του έχει γίνει έτσι, ούτως ώστε να μην μπορούν να δημιουργηθούν περισσότερο από 21 εκατομμύρια νομίσματα. Αυτό αυτόματα το κάνει αποπληθωριστικό. Δηλαδή, αν το συγκρίνουμε με μια normal νομισματική μονάδα, π.χ. το ευρώ, που συνέχεια τυπώνονται καινούργια νομίσματα, το ευρώ σιγά σιγά χάνει την αξία του. Αυτό δεν μπορεί να γίνει με το Bitcoin, γιατί έχει σταθερό αριθμό νομισμάτων. Αυτός είναι βέβαια και ο λόγος που πολλοί λένε ότι το Bitcoin είναι ο χρυσός των κρυπτονομισμάτων, ότι αργά ή γρήγορα η τιμή του θα αυξηθεί πάρα πολύ. Τη στιγμή που γράφεται αυτό το βίντεο, ένα Bitcoin κοστίζει περίπου $40.000. Υπάρχουν μερικοί που μιλάνε για τρελά νούμερα, ότι μπορεί ένα Bitcoin να φτάσει μέχρι και το $1 εκατομμύριο. Ποτέ δεν ξέρεις. Ο κώδικας προγραμματισμού του Bitcoin είναι ανοιχτός. Αυτό σημαίνει ότι όποιος θέλει μπορεί να πάρει αυτόν τον κώδικα και να τον τροποποιήσει ακριβώς όπως θέλει. Φάνηκε ότι ο κώδικας άρεσε σε αρκετούς και από το 2009 που δημιουργήθηκε το Bitcoin έχουν δημιουργηθεί περισσότερα από 6.000 διαφορετικά νομίσματα. Αυτά τα νομίσματα, πολλά από αυτά τα νομίσματα, αυτή τη στιγμή δεν έχουν απολύτως καμία αξία. Για να το βάλουμε λίγο έτσι μέσα σε όρια, τα νομίσματα που χρησιμοποιούνται περισσότερο αυτή τη στιγμή, κρυπτονομίσματα, είναι περίπου στα 500 που είναι τα πιο γνωστά. Το κάθε κρυπτονόμισμα που υπάρχει έρχεται για να λύσει ένα πρόβλημα ή έχει μια ειδική λειτουργία. Παραδείγματος χάρη υπάρχουν αυτά που λέγονται stable coins, που είναι σταθερά νομίσματα και ακολουθούν την τιμή του δολαρίου, για παράδειγμα. Μετά υπάρχουν τα έξυπνα συμβόλαια, smart contracts, και υπάρχουν και τα privacy coins. Υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές κατηγορίες που, όπως είπα και προηγουμένως, προσπαθούν να λύσουν ένα πρόβλημα. Τώρα τα τελευταία 2-3 χρόνια υπάρχει μια άλλη κατηγορία που λέγεται NFT, τα οποία είναι μια ανταλλάξιμα. Είναι κομμάτια ψηφιακού βίντεο, εικόνας ή ήχου, τα οποία πολλούνται και δεν υπάρχει αντίγραφό τους. Και από τη στιγμή που δεν υπάρχει αντίγραφο, είναι μοναδικά σε αξία. Υπάρχουν NFT τα οποία έχουν πωληθεί για $500,000. Αν έχεις το Θεό σου. Οι συναλλαγές μπορούν να γίνουν από άτομο σε άτομο ή μπορούμε να ανταλλάξουμε δύο κρυπτονομίσματα. Σου στέλνω εγώ ένα bitcoin από το πορτοφόλι μου, ακριβώς όπως τα έστελνες μέσω τραπέζης 3 ευρώ σε ένα φίλο σου. Μπορούμε όμως να κάνουμε και ανταλλαγή κρυπτονομισμάτων. Μπορώ να σου στείλω εγώ ένα bitcoin και εσύ να μου στείλεις ένα ethereum. Εντάξει, με πάτησες, αλλά αυτό είναι ένα παράδειγμα, έτσι. Λοιπόν, η ίδια δουλειά μπορεί να γίνει μέσω κάποιας πλατφόρμας. Οι πλατφόρμες που υπάρχουν είναι δύο ειδών, είναι οι κεντρωμένες και οι αποκεντρωμένες. Η διαφορά μεταξύ των δύο είναι ότι οι κεντρωμένες λειτουργούν σαν μια τράπεζα. Πρέπει να καταθέσεις τα λεφτά σου στην πλατφόρμα και μπορείς να χρησιμοποιήσεις τις υπηρεσίες της. Οι αποκεντρωμένες κάνουν περίπου την ίδια δουλειά, αλλά είναι πολύ πιο πολύπλοκο να τις χρησιμοποιήσεις. Παρ' όλα αυτά, τα λεφτά είναι δικά σου, τα έχεις σε δικό σου πορτοφόλι. Το ρίσκο που παίρνεις με την κεντρωμένη υπηρεσία είναι ότι αν σε περίπτωση για κάποιο λόγο εξαφανιστεί, εξαφανίζονται και τα λεφτά σου. Φυσικά, μια ερώτηση που υπάρχει πάρα πολύ συχνά είναι το πώς θα ξεκινήσεις με τα κρυπτονομίσματα. Δηλαδή,
πώς μπορώ να αγοράσω εγώ κρυπτονομίσματα. Η αγορά μπορεί να γίνει με πιστωτική ή χρεωστική κάρτα, μπορεί επίσης να γίνει με μεταφορά από τον τραπεζικό μας λογαριασμό. Εδώ θέλω να σταθώ σε ένα θέμα και να διαλύνω έναν μύθο που υπάρχει, λέγοντας ότι εγώ μένω στο εξωτερικό και είμαι φορτηγατζής. Θέλω να πω ότι όποιος πάει στο εξωτερικό δεν σημαίνει αυτόματα ότι γίνεται και πλούσιος. Δεν χρειάζεται τρελά λεφτά για να μπεις μέσα για να γευτείς τα κρυπτονομίσματα. Εγώ πριν 3-4 χρόνια που είχα ξεκινήσει, ξεκίνησα με 50 ευρώ. Υπάρχουν εταιρείες που μπορούν να σου πουλήσουν κρυπτονομίσματα και με 20 ευρώ, 25. Δεν χρειάζεται δηλαδή να έχουμε αμάντα τρελά λεφτά. Η διαφορά είναι ότι όσο πιο μεγάλο ρίσκο παίρνεις, δηλαδή όσο πιο πολλά λεφτά θα ποντάρεις στα κρυπτονομίσματα, τόσο πιο μεγάλο θα είναι το κέρδος σου αργότερα, εάν κερδίσεις. Φυσικά, αν χάσεις, θα είναι και μεγαλύτερη χασούρα, έτσι, μην τρελνόμαστε. Το ανταλλακτήριο που χρησιμοποιώ εγώ λέγεται Pionex, όπως είδατε από τον χορηγό μας, και ο λόγος που το κάνω αυτό είναι βασικά επειδή τα τέλη συναλλαγών στη συγκεκριμένη πλατφόρμα είναι από τα πιο χαμηλά της αγοράς. Μετά από εκεί και πέρα υπάρχουν φανταστικά εργαλεία στην πλατφόρμα που με βοηθάνε να κάνω τις συναλλαγές μου, όπως παραδείγματος χάρη υπάρχουν πάρα πολλά bot που αργότερα θα μπούμε στην έννοια των bot και για ποιο λόγο είναι καλό ή κακό να τα χρησιμοποιούμε. Και μετά υπάρχει μια αρκετά μεγάλη πληθώρα από διάφορα κρυπτονομίσματα που μπορώ να αγοράσω και να πουλήσω. Τώρα, για να σας δείξω πώς λειτουργεί η πλατφόρμα, θα σας βάλω στον υπολογιστή μου και θα τα πούμε από εκεί. Άντε πάμε. Να είμαστε πάλι στον υπολογιστή μου. Με το που θα πατήσετε το link που υπάρχει κάτω στην επεξήγηση του βίντεο, θα εμφανιστεί ακριβώς αυτή η σελίδα που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να κάνουμε είναι να πατήσουμε sign up και να εισάγουμε ένα email, το οποίο φυσικά πρέπει να δουλεύει, γιατί όπως θα δείτε αργότερα η Pionex θα στείλει μία απάντηση επιβεβαίωσης σε αυτό το email και εάν δεν μπορείτε να μπείτε μέσα σε αυτό το email είναι αδύνατο να δημιουργήσετε ένα λογαριασμό. Οπότε επειδή εγώ έχω ήδη λογαριασμό θα κάνω έναν ψεύτικο αυτή τη στιγμή. Θα βάλω και ένα κωδικό πάνω σε αυτό το σημείο. Έτσι. Και μόλις πατήσουμε sign up, η σελίδα θα προσπαθήσει να δει αν είμαστε ένα ρομπότ ή ένας άνθρωπος, οπότε πρέπει να κάνουμε δεξιά αυτό το slide και τώρα πρέπει να ανοίξουμε το email μας για να δούμε τον κωδικό που μας έχει στείλει η Pionex. Ο κωδικός μπορεί να χρειαστεί 3-4-5 λεπτά για να φτάσει και επίσης ίσως είναι καλό να κοιτάξετε και στα ανεπιθύμητα email σας, μπορεί να βρίσκεται εκεί. Λοιπόν, επειδή εγώ ήδη είχα λογαριασμό, όταν θα μπείτε μέσα για πρώτη φορά θα εμφανιστεί αυτή η σελίδα μπροστά σας και εδώ εμφανίζονται κάποιες επιλογές. Αν πατήσουμε στο Trade πάνω αριστερά, εδώ γίνονται οι αγοροπολισίες. Στο αριστερό κομμάτι μπορούμε να δούμε το βιβλίο των συναλλαγών. Στη μέση υπάρχει το γράφημα που δείχνει τις ιστορικές τιμές του κάθε κρυπτονομίσματος. Είναι παρμένο από την TradingView, είναι ο άρχοντας των γραφημάτων. Μπορούμε φυσικά να αλλάξουμε τον τρόπο που εμφανίζεται το γράφημα για το πόσο χρόνο θα μας δείχνει το γράφημα και μετά φυσικά υπάρχουν
και διάφοροι δείκτες που θα ασχοληθούμε αργότερα για το πώς μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε και τι μπορούν να μας δείξουν αυτοί οι δείκτες. Στο κάτω μέρος βλέπουμε ποια bot έχουμε που τρέχουν ή αν έχουμε κάποιες χειροκίνητες εντολές που είναι ανοιχτές, και στο δεξί κομμάτι βλέπουμε όλα τα bot που είναι και το πιο σημαντικό. Με αυτά τα bot θα ασχοληθούμε πάρα πολύ. Θα δούμε τι μπορούν να μας προσφέρουν στο μέλλον και αν έχουμε την τύχη να δημιουργήσουμε και κέρδη από αυτά τα bot. Φυσικά υπάρχουν διάφοροι τρόποι, όπως είχαμε πει, για να εισάγουμε εντολές. Μπορούμε να το κάνουμε και χειροκίνητα αν δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο bot, ή να ανταλλάξουμε κάποια νομίσματα μεταξύ τους γρήγορα και εύκολα. Αν πατήσουμε στο market μπορούμε να δούμε μια σειρά από νομίσματα τα οποία υπάρχουν στην πλατφόρμα. Είναι πάρα πολλά. Αν δείτε, έχω 2 αστέρια εκεί πάνω. Το έχω κάνει γιατί είναι τα αγαπημένα μου. Πατώντας στο Pix, εδώ βλέπουμε όλα μου τα αγαπημένα, και είναι πολύ καλό να το έχουμε, γιατί άμα κοιτάξετε το πόσα πολλά κρυπτονομίσματα υπάρχουν στην πλατφόρμα, αν έχουμε 5 ή 10 κρυπτονομίσματα που είναι που παρακολουθούμε, είναι πολύ δύσκολο να τα βρούμε. Οπότε πατάμε δίπλα στο αστεράκι και έχουμε το κρυπτονόμισμα ακριβώς μπροστά μας. Τα κρυπτονομίσματα επίσης είναι ταξινομημένα σε διάφορες κατά μεγάλο νόμισμα, μπορούμε να το πούμε έτσι, Bitcoin, Ethereum, Tether, Binance Coin κτλ. Δηλαδή με ποιο από αυτά τα νομίσματα μπορούμε να κάνουμε συναλλαγή σε κάποιο άλλο νόμισμα. Φυσικά υπάρχουν νομίσματα με μόχλευση, αλλά υπάρχει τρόπος φυσικά να αγοράσουμε και κρυπτονομίσματα με την πιστωτική μας κάρτα μέσω μιας εταιρείας που λέγεται Simplex. Υπάρχουν και άλλες εταιρείες που κάνουν την ίδια δουλειά. Αν θέλετε, κοιτάξτε στην περιγραφή του βίντεο, θα δείτε ότι έχω βάλει κάποια links εκεί πέρα σε περίπτωση που θέλετε να κοιτάξετε. Αν πατήσουμε πάνω στο όνομα χρήστη, ερχόμαστε πλέον στο πορτοφόλι μας. Μπορούμε να δούμε τα νομίσματα που έχουμε και πόσο από το κάθε νόμισμα. Το κάθε νόμισμα ουσιαστικά είναι ένα πορτοφόλι. Δεν μπορούμε στο ίδιο πορτοφόλι να έχουμε, ή μάλλον μπορούμε στο ίδιο πορτοφόλι να έχουμε 2 νομίσματα. Χαζομάρα είπα. Λέμε και τέτοια κάπου. Και βασικά ήθελα να πω περισσότερα σε αυτό το βίντεο, αλλά βλέπω ότι ήδη έχει γίνει πάρα πολύ μακρύ, οπότε ας κρατήσουμε τις δυνάμεις μας σε 1 εβδομάδα από τώρα και θα κάνουμε ένα βήμα πιο κοντά στα κρυπτονομίσματα. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, πατήστε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο. Όλα τα σχόλια είναι ευπρόσδεκτα και στο επανειδήν. Αγάπη μόνο.